Αυτό που έχουμε είναι η ποιότητα. Είναι το ξεχωριστό το μέρος, τα ξεχωριστά τα προϊόντα του και αυτά πρέπει να δώσουμε. Όποιος επισκέπτης έρχεται στο νησί πρέπει να το μαθαίνει, να το βλέπει το νησί, έχει να του δείξει πάρα πολλά πράγματα. Είναι η γεωγραφική του θέση τέτοια, είναι η βιοποικιλότητα που έχει, είναι η διαφορετικότητα του βορείου με το νότιο τμήμα, πράγματα σπάνια. Συναντιόνται σπάνια, ακόμα και στα νησιά του Αιγαίου. Έχει λαογραφική παράδοση, ιδιαίτερη, εδώ και πάρα πολλούς αιώνες ολόκληρους, από την αρχαιότητα. Είναι γνωστά τα σκεριανά σαλόνια σε όλο τον κόσμο και εμείς δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε μία έκθεση, να καθιερώσουμε μάλλον μία έκθεση, να κάνουμε, έχουμε κάνει, να καθιερώνουμε μία έκθεση που να φέρουμε καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο, να βλέπουν και να προωθούμε εμείς το προϊόν μας και να κάνουμε γνωστό το νησί μας. Έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνει. Μακάρι να κάνουμε τα μισά από αυτά που ονειρευόμαστε. Δεν θα σας πω προγραμματικές θέσεις σήμερα, γιατί δεν έχει και νόημα. Μόνο κάποιους πολύ βασικούς άξονες, όπως σας λέω. Ούτως ή άλλως τις προγραμματικές σκέψεις και όχι θέσεις, γιατί τότε δεν ήταν διαμορφωμένες, τις είχαμε πει στην πρώτη ομιλία στη Σκύρο, γιατί τότε ήταν καθαρή γνωριμία. Τότε δεν μας ήξερε κανείς, δεν ήταν διαμορφωμένος ο συνδυασμός. Τώρα πια έχετε και το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι προϊόν, μη σας τρομάζει που είναι μεγάλο, δεν είμαστε από αυτούς που υποσχόμαστε λαγούς και πετραχίλια. Δεν θα ανέξοδα και προεκλογικά. Τα περισσότερα από αυτά που γράφει είναι δρομολογημένα έργα, τα οποία είτε μελετημένα έργα, δηλαδή υπάρχουν μελέτες, στα οποία έχει βοηθήσει και η Περιφέρεια, έχει κάνει και η Δημοτική Αρχή, και όποια Δημοτική Αρχή υπάρξει στην επόμενη πενταετία οφείλει να τα υλοποιήσει. Εμάς οι βασικοί μας άξονες είναι αυτοί που είπαμε και εκεί θα ρίξουμε το βάρος. Στον πολιτισμό μας, στον πρωτογενή μας τομέα, στον τουρισμό μας, στην παιδεία μας, στην υγεία που δυστυχώς για το νησί, δεν ξέρω πόσοι το ξέρετε, είναι ένα πολύπαθο θέμα. Και δυστυχώς είναι πολύπαθο, γιατί το χειμώνα όταν πέφτουν οι κουρτίνες και φεύγει ο πολύς ο κόσμος, δεν βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω. Τώρα το έχω ζήσει σε όλο του το φάσμα, γιατί φέτος έμεινα όλη τη χρονιά στη Σκύρο. Δημιουργεί ανασφάλεια. Ανασφάλεια να μην έχουν έναν γιατρό να απευθυνθούν. Σε όλο τον κόσμο. Και ξέρετε ότι στη Σκύρος έχουν μείνει και μεγαλύτεροι άνθρωποι, οι οποίοι δεν χρειάζονται πάρα πολλά. Τα σοβαρά περιστατικά ούτως ή άλλως δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν στο νησί, σε κανένα νησί. Χρειάζονται έναν άνθρωπο να τους πει μία γνώμη, μία άποψη, να τους καθησυχάσει για το απλό περιστατικό. Και ξέρετε και το θέμα της υγείας είναι σε μεγάλο βαθμό θέμα αυτοπεποίθησης, ασφάλειας και εμπιστοσύνης που δίνεις στο γιατρό σου. Είναι ψυχολογικό σε επίπεδο 50%. Φυσικά πρέπει να προσεχθεί κατά κόρον η καθημερινότητα των ανθρώπων που μένουν μόνιμα εκεί. Γιατί, όπως είπα, όταν πέφτουν οι κουρτίνες, αυτή είναι. Η άποψή μου είναι ότι είναι σε αρκετά καλό σημείο, αν θέλετε, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει στην Αθήνα και πάει να ζήσει στη Σκύρο, και δραστηριότητες βρήκα να κάνω και με ανθρώπους να συνδιαλλαγώ και πολύ ευχάριστα μάλιστα, και δεν το κρύβω ότι αυτή η περίοδος για μένα ήταν πάρα πολύ ευχάριστη. Δεν έχω μετανιώσει ούτε μισή στιγμή που πήρα την απόφαση αυτή. Η μεγαλύτερη μου χαρά είναι ότι θα μου δοθεί η δυνατότητα να είμαι στο νησί, μόνιμα, αλλά θέλει δουλειά. Θέλει πολλή δουλειά. Υπάρχουν, όπως είπα, οι δυνατότητες και πρέπει να προσέξουμε ως κόρη οφθαλμού το νησί μας. Ο Δήμος με αυτές τις δράσεις που περιγράφονται στο πρόγραμμα, με αυτές που το πρόγραμμα είναι ούτως ή άλλως δημιουργήθηκε από τις κουβέντες με τους συμπατριώτες μας, από τις καθημερινές κουβέντες. Εγώ
κάποια πράγματα είχα στο μυαλό μου, κάποια δεν είχα, κάποια μου τα λέγανε, τα διαμόρφωνα, μου λέγανε τα προβλήματα, προσπαθούσα να βρω λύση. Πραγματικά είναι προϊόν διαλογικής συζήτησης αυτό το πρόγραμμα. Ψάχνοντας να βρεις λύσεις, βέβαια, δεν μπορείς να λες πράγματα ανέφικτα που δεν γίνονται. Εμείς θεωρούμε ότι όλα μπορούν να γίνουν. Αρκεί να είμαστε δυνατοί, αρκεί να μας πιστέψετε εσείς, γιατί εσείς αποφασίζετε, δεν αποφασίζουμε εμείς. Εμείς μόνο, αν το αποφασίζετε, οφείλουμε να είμαστε κύριοι απέναντί σας και να υλοποιήσουμε αυτά που έχουμε δεσμευτεί. Η καθαριότητα. Το νησί μας πρέπει να λάμπει. Πρέπει να λάμπει και αυτό είναι αποκλειστική υποχρέωση του Δήμου. Φυσικά όλοι σε αυτό πρέπει να συμμετέχουν. Αλλά πώς μπορείς να ζητήσεις από έναν ξένο ή από τον απλό τον συνάνθρωπό σου να σεβαστεί το νησί σου, αν εσύ δεν το κρατάς καθαρό. Ευτυχώς αυτό έχουμε συμβούλους υποψηφίους οι οποίοι μου έχουν πει ότι αν δεν το κρατήσω καθαρό το νησί σε περίπτωση εκλογής θα με κυνηγάνε με τη μαγούρα, οπότε δεν τολμάω να κάνω διαφορετικά. Είναι λίγα λόγια της ανάπτυξης, της καλώς νοούμενης ανάπτυξης, γιατί έχει παρεξηγηθεί και αυτός ο όρος. Με αυτά που έχουμε περάσει τα τελευταία χρόνια και με αυτά που ζούμε, έχει παρεξηγηθεί ο όρος αυτός δυστυχώς. Αλλά οφείλουμε να προσπαθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν μπορεί να είναι μονόπλευρη η ανάπτυξη, γιατί η μονόπλευρη ανάπτυξη, αν σου φέρει, αν κάτι στραβώσει, δεν έχει εναλλακτική λύση. Και για μας δεν μπορεί να είναι και διαφορετική. Εδώ θέλω να τονίσω δύο θέματα τα οποία είναι πολύ σοβαρά για το νησί μας. Ταλανίζουν εδώ και χρόνια το ένα και το άλλο είναι χαρακτηριστικό. Μιλάω για το αιωλικό πάρκο στο βουνό, στον Κόχυλα.